ομάδα Ολυμπιακός θα δεν μπορεί. Βρε, πας καλά βραδιάτικα. Είδες κάποιο ψυχολόγο. Σου λέω, για να γίνεις μεγάλος, δεν σε αφήνω εγώ. Εγώ σου λέω άλλο. Άντε πάλι. Για να είσαι μεγάλος πρέπει να νικήσεις τη Ρεάλ. Πρέπει να νικήσεις την Μπαρσελόνα. Πρέπει να νικήσεις μεγάλες ομάδες. Κάτσε τώρα, στάκα λίγο. Περίμενε. Αν δεν νικάς μεγάλες ομάδες, τι μεγάλη ομάδα. Ναι. Δηλαδή τι θες να πω. Τι θες να πω στο μυαλό σου, αυτό το μυαλό. Τι να κάνεις. Ποια μεγάλη ομάδα νίκησε. Καταρχήν όταν λέει ο ύμνος σου, σύλλογος μεγάλος τι είναι μωρέ. Όχι, εγώ πιστεύω. Τι πιστεύεις μωρέ, που δεν πιστεύεις ούτε ξέρεις τι σου γίνεται. Ο ύμνος που έχεις ρε παιδί μου, λέει σύλλογος μεγάλος. Εγώ τον νικώ κάθε φορά. Μα δεν κατάλαβες. Άντε γεια μωρέ που δεν κατάλαβα εγώ και κατάλαβες εσύ. Δεν κατάλαβα εγώ και καταλαβαίνεις εσύ. Ο ύμνος ο βρώμικος που έχεις λέει σύλλογος μεγάλος, δεν υπάρχει άλλος. Το λέει ή δεν το λέει. Τι του κάνω εγώ όλα αυτά τα χρόνια. Που δεν κατάλαβα εγώ και κατάλαβες εσύ. Ρε, εδώ πέρα δεν μιλάτε με κανένα δημοσιογράφο που γίνονται κολοτούμπες. Καλησπέρα. Έλα ρε Τάκη. Έλα. Θα ακούω το σινιόρα και φωνάζει. Τι φωνάζει. Λέγε τώρα εσύ, λέγε. Εγώ είμαι Βάζελος. Έλα, ναι. Πες μας και εσύ τώρα αυτό που έλεγε ο άλλος. Βγάλατε φωνή φέτος. Τι βγάλαμε. Βγάλατε φωνή φέτος. Δεν βγάλαμε μόνο φωνή, βγάλαμε και... Άντε γεια! Αυτό βγάλαμε. Χρόνια ολόκληρα, κορόιδο. Που θα μου πεις άμα βγάλαμε φωνή. Οι δικές σου οι φιλάδες έχουν βγάλει φωνή. Κορόιδο. Που πας και αγοράζεις. Πάτε τους. Τα πήρατε. Πάει αυτό. Νύχτες Κομμωδίας. Τις είδαμε. Πάει κι αυτή. Θα τους λιώσαμε. Φάγατε φασολάδα. Φάγατε. Έτσι. Ελάτε και να καταλάβετε. Τα καταλάβατε. Δεν θα με σκάσετε βραδιάτικα.